Backstage, summertime. Τι να σου πω. Τι να σου πω. Είμαστε εδώ στη Φίβα, όχι μέσα στη Φίβα, δηλαδή λίγο έξω από τη Φίβα. Δεν έχουμε δηλαδή μέσα στο Φιβέτ, έτσι είμαστε έξω από το Φιβέτ και κάνουμε τα γυρίσματα στο 404 καφέ, στο Diner και κάνουμε το National Road. Και είμαι πολύ χαρούμενος που είμαστε εδώ. Είναι η τρίτη μας μέρα. Έχουμε κανένα δευτερόλεπτο που κάνουμε πρόβες. Το πάω στο βασίλειό μου, είμαι στην κουζίνα μου. Ο χαρακτήρας μου είναι ο Άπη. Ο Άπη είναι ο μάγειρας. Ο Άπη είναι μία περίπτωση, ο Άπη Λουμπούμπα, όπως τον έχω ονομάσει, η φωνή της λογικής σε αυτή την τρέλα. Στην ταινία μας κάποια στιγμή, εκεί που όλα είναι ήρεμα, αντιμετωπίζουμε μια πρόκληση και πρέπει να πάρουμε έτσι σημαντικές αποφάσεις σε ηθικό επίπεδο. Και ο Άπη, ας πούμε, έχει αυτή την... είναι αυτή η δύναμη ήρεμη, θα μπορούσα να πω, και η φωνή κάπως λογικής. Τον αγαπώ πολύ τον Άπη. Υπάρχουν πολλοί Άπη εκεί έξω. Μέσα μας έχουμε έναν Άπη. Άλλοι τον καταπιέζουμε, άλλοι τον αφήνουμε να βγει προς τα έξω. Αλλά θεωρώ ότι είναι από τις περιπτώσεις και από τα στοιχεία του χαρακτήρα μας που πρέπει να αφήνουμε να υπάρχουν προς τα έξω, γιατί η ζωή είναι ομορφότερη.